Καλώς ήρθατε στο τρίτο βίντεο tutorial του myubuntu.gr. Σήμερα θα προσπαθήσω να σας λύσω μια απορία την οποία είχα και εγώ όταν έβαλα για πρώτη φορά το Ubuntu, πώς θα φαίνεται η ένδειξη της γλώσσας πληκτρολογίου. Αυτό μπορεί να γίνει είτε στην πάνω μπάρα είτε στην κάτω, απλά κάνοντας δεξί κλικ και προσθήκη στον πίνακα εφαρμογών. Από τις εφαρμογές που υπάρχουν εδώ πέρα θα επιλέξουμε την ένδειξη γλώσσας πληκτρολογίου. Βλέπετε πως εμφανίστηκε εδώ πάνω. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν μόνο τα αγγλικά, τον είπα. Για να προσθέσουμε τα ελληνικά κάνουμε δεξί κλικ, προτιμήσεις πληκτρολογίου και πάμε να προσθέσουμε μια καινούργια διάταξη, αυτή των ελληνικών φυσικά ή όποια άλλη θέλετε. Προσθήκη και εμφανίζονται εδώ πέρα οι γλώσσες που έχουμε. Ας βάλουμε προεπιλεγμένα τα αγγλικά και για να βάλουμε και το κλασικό Alt-Shift που οι περισσότεροι φαντάζομαι έχουμε συνηθίσει ώστε να αλλάζουν οι δύο γλώσσες, πάμε στις επιλογές διάταξης, Group Shift Lock Behavior και επιλέγουμε το Alt-Shift αλλάζει ομάδα. Τώρα πατώντας Alt-Shift βλέπετε πως αλλάζει η γλώσσα στο πληκτρολόγιο. Αυτά από μένα, θα τα ξαναπώ.